Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για ακόμα μια βραδιά, δεύτερη μάλλον βραδιά που ήρθατε σήμερα. Έχει πάρα πολύ κόσμο, ξέρω θα είναι λίγο δύσκολα. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ. Για φέτος ετοιμάσαμε μια διαφορετική παράσταση από την περσινή. Είναι μια διασκευή στις Εκκλησιάζουσες, στο Αριστοφάνη. Την έχει κάνει ο σκηνοθέτης μας, ο Βασίλης Παπαδημητρόπουλος, ο Βαθίαλος. Έχει χορευτικά μοτίβα, παραδοσιακά θα τα δείτε. Νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να πω δύο ευχαριστίες που είναι πολύ σημαντικές, γιατί δεν θα γίνονταν όλα αυτά. Να ευχαριστήσω το Δήμο και την Περιφέρεια για τη στήριξη τη φετινή. Μας έδωσε αρκετά για να καλύψει όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ. Επίσης να ευχαριστήσω τα δύο κορίτσια του χορευτικού, τη Δώρα και την Νικολία, που είναι στη μουσική, το Μίμη, τον Νικολίτη μας που συνεργαζόμαστε, και φυσικά την ομάδα μας, τη χορευτική ομάδα που είναι ερασιτέχνες ηθοποιοί, δεν είναι ηθοποιοί, χορευτές είναι. Απλά εμπλακήκαμε και με αυτό, μέσω του Βασίλη, και ελπίζω να περάσετε καλά. Τελειώνοντας, δεν θα σας καθυστερήσω άλλο για να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχει ένα κουτί ενίσχυση, νομίζω το είδατε πιο πολύ, έτσι για την ομάδα μας, και όποιος θέλει μπορεί να αφήσει κάτι. Αυτά. Καλή θέαση. Εζούσε η Πραξαγόρα, εζούσε η Πραξαγόρα, εζούσε η Πραξαγόρα, αρχόντισσα κυρά. Τριάλα λα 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 λα, τριάλα λα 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 λα, τριάλα λα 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 λα, τριάλα λα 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 λα. Που είχε γερό άντρα, που είχε γερό άντρα, που είχε γερό άντρα κι ανήλικα παιδιά, ώσπου ένα βραδάκι ωραίο λιχναράκι βγήκε από το σπίτι με σχέδια πολλά. Μικρό μου λιχνάρι, φαίνεσαι τόσο ασήμαντο, όμως εγώ ξέρω την αξία σου. Γιατί εσύ με συντροφεύεις όταν ο πόθος κατακαίει τη θαλερή μου φωλιά. Και εσύ μου δείχνεις κρυφά το δρόμο τη νύχτα για το κελάρι, όταν κατεβαίνω να γευτώ το κοκκινέλι. Έτσι και τώρα, φώτισε το σχέδιό μας που θα κάνει τον κόσμο μας πιο όμορφο. Όμως δεν βλέπω καμία γυναίκα. Πού είναι οι μουλάρες? Ο ήλιος κοντεύει να βγει και εμείς πρέπει να πάρουμε θέση στη Βουλή. Εκεί που κάθονται οι άντρες και καπηλεύονται το δημόσιο χρήμα. Αλλά γιατί αργούν? Λέτε να μην έραψαν τα γένια? Λέτε να μην μπόρεσαν να αρπάξουν τα ρούχα των αντρών τους? Σαν να βλέπω ένα φως να πλησιάζει. Καλύτερα να κρυφτώ. Μην είναι κάποιος άντρας και αρχίσει και με ρωτάει τι γυρεύω στους δρόμους τέτοια ώρα. Πάμε
προηγούμενος δεν με έχει στήσει τόσο. Όλη νύχτα περιμένω. Εγώ άργησα γιατί έπρεπε να φτιάξω το λόγο που μου ζήτησες να βγάλω στη Βουλή. Καλά εσύ. Άμε εκείνες όλες ετούτες εδώ. Α, για να χαρείς. Μα έπρεπε να βάλουμε τα ρούχα των οντρών μας, όπως μας είπες. Και αυτά τα γένια, νομίζεις ότι ήταν εύκολο να τα φτιάξουμε? Μα, εγώ μήνες μάζευα τρίχες από τις μασχάλες και από τα πόδια μου. Εγώ από το... Ντροπή, μπούτι μου. Λοιπόν, μην αργούμε. Έλα. Έλα εσύ. Πήγαινε και χτύπα σιγά την πόρτα της γειτόνισσας στην αυγή. Έλα. Η Πραξαγόρα. Δινόμουν όταν άκουσα το ξύσιμο στην πόρτα. Άργησα γιατί χτένιζα το μουσι. Καλά, δεν σε πιστεύω. Κάτι άλλο να σε καθυστέρησε. Φίλες μου, το ομολογώ, ο άντρας μου είναι ψαράς. Και έχει ένα κουπί τόσο μετασυγχωρήσεως. Και όλη τη νύχτα έψαχνε η βάρκα του να βρει λιμάνι. Μόλις πριν λίγο κατάφερε να ράξει. Και αφού ξεράτηκε στον ύπνο, Πραξαγόρα μου, του τα πήρα όλα τα ρούχα. Αϊ, κι εγώ πηδεύτηκα για να το σκάσω. Χθες το βράδυ, ο δικός έφαγε μία γαβάθα μύδια. Μύδια, Και είχε σιγούμα. Όπως καταλαβαίνετε, μιζώσανε και φύγανε. Και σαν την έφτανε αυτό, μετά τον έπιασε και βήχα. Αχ, έπρεπε να του φτιάχνεις μια μολόχα. Δίκιο έχεις. Δεν το σκέφτηκα. Είχα στο μυαλό αυτά που έπρεπε να κάνω. Σε καλή συγγνώμη που άργησα κι εγώ, αλλά χωρίς να πιω καφέ το πρωί δεν φεύγω από το σπίτι. Καλά. Εσένα, χρυσή μου, ευθύνεται ο εθισμός που έχει στην καφεΐνη και όχι μόνο. Όπως και στο Αργύρι το πουλί. Το ξέρεις. Εγώ άργησα γιατί έλαβε ένα όνειρο καυτό. Όμως είναι ο πατέρας μου εδώ και τρέπομαι να το πω. Δεν αισθάνομαι καθόλου καλά. Αυτά τα ρούχα μου τρώνε όλο μου το σώμα. Άσε που είναι και ντεμουντέ. Σας ακούω και ανησυχώ πάρα πολύ για την αίσια έκβαση του σχεδίου μας. Λοιπόν, για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Γιατί νιώθω ότι δεν έχουμε πάρει στα σοβαρά αυτό που έχουμε συμφωνήσει. Μα καλέ, γιατί το λες αυτό? Εγώ έχω τις μασχάλες μου, μην κοιτάς που δεν φαίνεται, πυκνότερες και από θάμνο. Και όταν εχθές ο άντρας μου επιτέλους έφυγε από το σπίτι, ξαπλώνα στον ήλιο και άλυφα το κορμί με λάδια. Γιατί? Για ηλιοθεραπεία, βρε κορίτσια. Ναι. Και εγώ το ίδιο. Αλλά δεν μαύρισα πολύ. Το λάδι είναι ακριβό και έβαζα σπορέλαιο. Και εγώ, να φανταστείτε, πέταξα το ξηραφάκι για να γεμίσω τρίχες στα πόδια και στις μασχάλες. Το ίδιο κι εγώ. Δείτε εδώ, τόσες ώρες καθόμουν έξω στη λιακάδα που έβγαλα τρίχες τόσο στα βυζιά όσο και στην κολοκυλά. Έλα! Όμα την ήρα! Δεν είναι ωραία αυτή η γενιάδα? Για να δω. Πολύ καλύτερη και από τον Παπακλεάνη. Μπράβο σου, όχι μπράβο σου. Λοιπόν, για να δούμε, είναι όλα εντάξει? Ρούχα, παπούτσια, μπαστούνια, όλα αντρικά. Εγώ πήρα το μπαστούνι του άντρα μου, ενώ αυτός κοιμόταν. Ναι, τον έχω δει πως το κρατά. Κάθε βήμα και μπαστούνια, κάθε μπαστούνι και... Κλανιά! Έτσι είναι. Όταν γερνά ο άντρας, κόβει τα κομμαχητά και τις πορδές αρχίζει. Αμα, για κοιτάξτε προς τα εκεί. Έρχεται και η γριά Παρδάλο, η μαμή. Κалинка, малинка, малинка моя, в саду ягода, калинка, малинка моя. Να με
χάθηκα κι εγώ. Δεν πιστεύω να έχασα κάτι σημαντικό. Έλα, βλέπω όμως ότι κουράστηκες. Κάτσε λίγο να ξαποστάσεις. Ευχαριστώ, κορίτσι μου. Άργησα γιατί μόλις ξεμπέρδεψα από μια γένα. Τότε πιες λίγο νερό να ξαδιψάσεις. Αχ, να έχει την τροσιά του. Ευχαριστώ, γιαγιούλα μου. Τα χρόνια σου να πάρω. Τα χρόνια και τη χάρη μου. Γιατί ήμουνα κι εγώ κορίτσι απ' τα λίγα, ναι. 3 γάμους έκανα και 3 έμενα χείρα. Φαρμακομούνα δηλαδή. Τι να κάνω, έρημη, αφού κάθε φορά που παντρευόμουνα γινόταν και ένας πόλεμος. Και ο κάθε πόλεμος μου έπαιρνε τον άντρα. Είμαι μια χαροκαμένη. Μα γιατί δεν χαίρεσαι καθόλου? Τι είναι αυτό που σε πικραίνει? Το σεξ εγώ δεν γεύτηκα. Είμαι μια στερημένη. Όμως η πραξαγόρα μου τάξε ότι θα σταματήσει τους πολέμους. Και για μας τις κάπως πιο τσιτεμένες. Κάτι καλό έχει σκεφτεί. Μην ανησυχείς, γερόντισσα, έχει εμπιστοσύνη. Τώρα όμως πρέπει να ετοιμαστούμε. Η Βουλή δεν θα αρχίσει να ξεκινήσει. Εγώ πειράζει που έφερα μαζί μου λίγο μαλλί να γνέσω. Μέχρι να γεμίσει η Βουλή. Τι λες, μωρή τρελή, τι λες δυστυχισμένη? Θα γνέσεις μέσα στη Βουλή? Γιατί Πανδώρα λιγότερο καλά θα άκουγα γνέφοντας. Μα θα γνέθεις ενώ δεν πρέπει να μας καταλάβουν οι άντρες. Μα τα παιδιά μου είναι γυμνά. Χρειάζονται ρουχαλάκια. Τι να σου πω, αφού το θες τόσο πολύ κάτω. Με προσοχή όμως, Συντρόφισσες! Δεν πρέπει να μας καταλάβουν οι άντρες. Γι' αυτό να είστε συνετές. Γυναίκες, τώρα όλες λογιάζεστε για άντρες. Γι' αυτό λίγα λόγια. Η μόνη μας έννοια είναι η ανάληψη της εξουσίας. Και τότε θα δουν τι έχουν να πάθουν οι άντρες. Ναι! Εγώ πάντως φοβάμαι να βρεθώ μέσα σε τόσους άντρες. Δίκιο έχεις. Φανταστείτε να μας πάρουν χαμπάρι. Καλέ. Θα μας πηδήξουν. Τότε να πάμε. Γυναίκες, σας παρακαλώ συγκεντρωθείτε. Θάρρος χρειάζεται. Λοιπόν, ετοιμαστείτε και πάρτε θέσεις. Εμείς είμαστε μελούνι
έχουμε. Γυναίκες γεννηθήκαμε. Που μας ορίζουν άντρες, που μας ορίζουν άντρες, Που μας ορίζουν άντρες, που μας ορίζουν άντρες. και φόβο έχουμε πολύ. Και φόβο έχουμε πολύ. Πώς να σταθούμε μπρος τους, πώς να σταθούμε μπρος τους, Πώς να σταθούμε μπρος τους, πώς να σταθούμε μπρος τους. Πες μας καλή μας πραξαγόρα, πώς? Μην ανησυχείτε. Θα μιλήσουμε όλες πολύ καλά. Άλλωστε αυτή η ικανότητα είναι του φυσικού μας. Δεν ξέρω. Νομίζω πως θα την πατήσουμε, βρε κορίτσια. Δεν έχουμε δηλαδή και εμπειρία. Μα γι' αυτό μαζευτήκαμε εδώ. Για να μελετήσουμε τι θα πούμε. Λοιπόν, ας μην καθυστερούμε. Έλα εσύ. Όχι εσύ, παιδί μου. Ευτέρπη. Έλα εσύ, έλα. Βάλε τα γένια σου. Μπράβο. Και γίνε άντρας αμέσως. Γλυκιά μου πραξαγόρα. Για κοίτα με. Δεν είμαι για γέλια. Γιατί πουλάκι. Είναι σαν να κρεμάσανε στα σαγόνια μου ροδοψημένες σοφιές. Σταμάτα να μην ξοχλές. Πανδώρα, σε παρακαλώ πολύ, ξεκίνα τον εξαγνισμό. Και εσύ κατέβα. Ας έρθει όποια άλλη θέλει να βγάλει λόγο. Τσινάρα, σου φωνάζε εγώ. Άντε, έλα εσύ να δούμε τι θα κάνεις. Άπαπα. Για βάλε το Στεφάνι. Βάλε και τα γένια. Καλέ τι στάση είναι αυτή. Καλέ φέρσου σαν άντρας. Αν συνεχίσεις τα κουνήματα πάει, μας πήρανε χαμπάρι. Λοιπόν, στήριξε τα χέρια σου καλά στην μπαστούνα και γύρω το βλέμμα σου ψηλά, σαν να σκέφτεσαι κάτι σοβαρό. Καλά είμαι τώρα. Και άλλαξε τη φωνή σου. Καλό είναι τώρα. Καλά είσαι, μίλα λοιπόν. Τι, χωρίς κρασί θα μιλήσω. Να τα μας. Καλέ, τσάμπα Στεφανόφιλε. Φέρ' το Στεφάνι. Α, Κατέβα κάτω. κατέβω, Κατέβα κάτω. Σώμα της, οι άντρες στη Βουλή δεν πίνουνε, δεν πίνουνε. Και μάλιστα πολύ. Δεν βλέπετε τις αποφάσεις που παίρνω. Μόνο κάτι μεθυσμένοι μπορούν και νομοθετούν τέτοιους νόμους. Αυτά μου θα πεις στη Βουλή. Δεν κάνεις εσύ να βγάλεις λόγο. Άλλη. Ποια άλλη θέλει να βγάλει λόγο. Εσύ βέβαια. Εσύ. Βάλε τα γένια. Και ξεκίνα το λόγο εμπρός. Ωραία. Στήριξε καλά τα χέρια σου στην μπαστούνα και γύρε λίγο το κορμί σου. Φέρ' σου αντρικά. Ξέρω. Πραγματικό ήθελα να πω πως δεν είναι σωστό να αφήνουμε τη χώρα μας να ρωθεί. Και δεν επιτρέπεται η ακρίβεια να ταλαιπωρεί τον άμυρο πολίτη. Μπράβο, πολύ καλά ξεκίνησες. Προχώρα παρακάτω. Και μάτι Θεά Αφροδίτη, η χώρα μας να ρωθεί. Μπράβο σου, όχι μπράβο σου. Τι μπράβο μωρέ. Είπε μάτι Θεά Αφροδίτη. Όχι, όχι μπράβο σου. Που το έχεις εσύ το μυαλό σου. Τι φωνάζεις, εγώ τουλάχιστον δεν ζήτησα να πιω κρασί, σαν την ηλίθεια από εκεί. Πρέπει να πεις μα το Θεό Απόλλωνα. Συγγνώμη κιόλας, αλλά στα θεσμοφόρια ορκιζόμαστες. Πού να το γνωρίζω. Πάμε πάλι. Πού είχα μείνει. Μα το Θεό Απόλλωνα και τη Θεά Αφροδίτη. Άλλη στη Θεά ορκίστηκε. Λοιπόν, γυναίκες, δεν πρόκειται να κάνουμε βήμα για τη Βουλή αν όλα αυτά δεν ξεκαθαριστούν. Φέρει σημαίνει του Στιφάν να δεις πόσο καλά του έχω στο μυαλό. Ωραία. Στήριξε καλά τα χέρια στη μαγκούρα. Βάλε το κορμί σου και άλλαξε και τη φωνή σου. Του έχω. Μην ανησυχείς. Κατά τη γνώμη μου, ο γυναίκης παριστάνει. Αηδία έχεις καταντήσει. Γυναίκες πρέαμνιαλοι, θα πεις όλους τους άντρες στη Βουλή. Δεν φταίω εγώ. Και
Ποιος φταίει, μάνα μου? Αλλά εκείνους. Ποιος είναι αυτό? Ξέρεις. Εγώ. Ο Μπιμπιές. Τον είδα και ξεχάστηκα. Μα καλά καλέ, αυτός δεν είναι γυναίκα. Απλά ξέρεις, του αρέσουν οι άντρες, ναι. Και εσύ, Εγώ τι? του βλέπεις για σωστό αυτό που κάνει? Γιατί όχι, δεν ψήφισαν νόμους στη Βουλή. Οι άντρες να παντρεύονται με άντρες και οι γυναίκες με γυναίκες. Εγώ ένα ξέρω. Σωστό είναι αυτό που κρίνει ο καθένας ότι είναι καλύτερο για τον ίδιο. Τι δηλαδή, πρέπει να πούμε γι' αυτό και μπράβο. Γιατί όχι. Τότε μπράβο, όχι μπράβο. Δεν τι λέτε τόση ώρα! Αυτό δεν είναι του παρόντος. Φέρε σε μένα το στεφάνι. Εγώ θα βγάλω λόγο. Κι αν κουραστώ, θα συνεχίσει από εδώ η φίλη μου η Πανδώρα. Λοιπόν, άνδρες Αθηναίοι, εύχομαι όσα σκέφτομαι να πετύχω. Τη χώρα τη νοιάζομαι όσο κι εσείς, αλλά οργίζομαι να τη βλέπω μέσα στη σαπίλα. Ναι! Θυμώνω που οι πολίτες βγάζουν στην εξουσία άνδρες ανάξιους. Κι αν ο ένας τη μία μέρα είναι καλός, τις άλλες 10 αποδεικνύεται επικίνδυνος. Ναι! Το ξέρω. Είναι δύσκολο να μπορείτε να έχετε εμπιστοσύνη, γιατί όλοι τους είναι λαμόγια. Αντί όμως να θυμώνουμε με αυτούς τι κάνουμε, τα βάζουμε μεταξύ μας. Ναι! Μα την Αφροδίτη! Τα λες πάρα πολύ καλά. Μπράβο σου, όχι μπράβο σου. Να σου πω, κουκλίτσα μου. Στην Αφροδίτη ορκίζεσαι κι εσύ. Βρε, άμα τα ακούσουν αυτό μέσα στη Βουλή, θα μας πλακώσουν όλοι στο ξύλο. Μα δεν θα το πούμε εκεί. Ούτε εδώ θα το λέτε. Να συνηθίσετε. Συνεχίζω. Και για τις συμμαχίες με τη Δύση. Πιστεύουμε ότι η Δύση θα μας σώσει. Αλλά ξέρουμε πολύ καλά ότι όταν έρθει η ώρα η Δύση τη χώρα μας θα την προδώσει. Εμείς όμως μένουμε πιστοί στα καμώματα της Δύσης και δεν μαθαίνουμε από αυτά που μας έχει διδάξει η ιστορία. Και δεν κοιτάμε τι γίνεται στη γειτονιά μας. Πόσα παιδιά μένουν ορφανά, πόσες γυναίκες χήρες, πόσοι αθώοι χάνονται για να πλουτίζουν οι σύμμαχοι. Μα τι συνετός αυτός ο άντρας! Πολύ καλά επένεσες, μπράβο. Τώρα θα ανέβω εγώ στο βήμα, θα βάλω το στεφάνι και με περίσσιο θάρρος θα μιλήσω. Εάν σε διακόψει ο Αηδονίδης. Καλύτερα να μην το κάνει, γιατί το βλέπεις αυτό εδώ. Στον κόλο θα το κάνει. Έλα, Πανδώρα, ξεκίνα, δεν έχουμε χρόνο. Άντρες, ακούστε με καλά. Για ό,τι συμβαίνει, φταίνε οι άντρες που κατασπατάλησαν το χρήμα. Ναι. Η χώρα μας βασανίζεται εδώ και χρόνια. Μα κανένας δεν νοιάζεται. Ανεβαίνουν ο ένας μετά τον άλλον με υποσχέσεις. Μα τίποτα δεν γίνεται. Είχαν πει ότι θα πέσουν οι τιμές και θα ανέβουν οι μισθοί. Αντί γι' αυτό με επιδόματα μας κλείνουν το στόμα. Γι' αυτό προτείνω να παραδώσουμε την εξουσία στις γυναίκες. Μη φωνάζετε με αυτό που ακούτε. Γιατί σάπως κι εμείς, αυτές δεν εμπιστευόμαστε για να διαχειρίζονται τις περιουσίες στα σπίτια μας. Πολύ σωστά, Μεθοδία. Μπράβο. Όχι μπράβο σου. Τι ωραία που τα λέει η γυναίκα. Έλατε, για συνέχισε. Και το ότι είναι καλύτερες από εμάς, εδώ, μαζί με το φίλο μου από εδώ θα σας το αποδείξουμε. Γιατί ενώ όλοι εμείς συνεχώς αλλάζουμε τους νόμους, υποτίθεται για το καλύτερο, το τέλος τα κάνουμε σκατά. Ενώ αυτές μένουν πιστές στα ήθη, στα έθιμα και στις παραδόσεις. Όπως πάντα. Φροντίζουν μόνες τους το σπίτι τους και τους άντρες τους. Όπως πάντα. Μεγαλώνουν μόνες τα παιδιά τους. Όπως πάντα. Αλλά και στα οικονομικά είναι πολύ ικανές και κάνουνε γερό κουμάντο. Γιατί όλα τα σκέφτονται με γνώμονα την αγάπη και τη φροντίδα για τα παιδιά τους. Γιατί είναι μητέρες και αγαπούν τέρμα τα παιδιά τους. Όμως τώρα... Όμως αν κάποιος άντρας διακόψει.
Α, δεν θα σε διακόψει. Πω και νόμιζα ότι... Κρίμα. Μπορεί να ήταν και ωραίος, κατάλαβες. Θα του πω, παιδί μου, μην ανησυχείς, ότι είναι τρελός. Α, ωραία. Είναι τρελός, Καλέ, μάλιστα. Αυτό όλοι το γνωρίζουνε, καλέ. Όχι τρελός, θα του πω τότε... Είσαι πολύ μαλάκα. Γι' αυτό ο λαός το ξέρει. Τότε θα του πω... Δοκίμασε με τ' άλλο χέρι! Μα καλά, γιατί το δεν είπαμε. Μα καλά, ως θα συνηθίσουμε να σηκώνουμε το χέρι μας για ψήφο, όταν τόσο καιρό σηκώναμε τα πόδια. Μα να έχετε κατά νου, το δεξί χέρι να σηκώσετε. Για πάμε. Λοιπόν, με το 3, 1, 2, 3. Τι κάνετε εκεί? Καλέ, το χέρι είπαμε. Πάμε πάλι. 1, 2, 3. Γερόντισσα, τι είπαμε, το χέρι. Πάμε πάλι. 1, 2, 3. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, γυναίκες, πρέπει να ετοιμαστούμε. Φορέστε καλά τις γενιάδες. Στηριχτείτε στις μαγκούρες. Και πάμε κατευθείαν στη Βουλή. Άιντε και η Παναγιά μαζί μας. Τίποτα, κάτι μεταφυσικά, δικά μου. Εμείς τα παλικάρια από τον Αλύσσο. Πάμε για να βαδίσουμε όλοι μας, μωρόλοι στη Βουλή. Στο δρόμο που πηγαίνουμε να προσέξουμε. Χαμπάρι μη μας πάρουν οι άντρες μας, οι άντρες με τιμιά. Ήρθε λοιπόν η ώρα να ξεκινήσουμε.
Πού είσαι βρε Πραξαγοράκι? Κοντεύει να ξημερώσει και δεν σε βρίσκω πουθενά. Στο έλεγα, καμάρι μου, εκείνη να μην πάρεις. Εσύ όμως δεν άκουγες τη δόλια τη Μανούλα. Θέλει την Πραξαγόρα, θέλει την Πραξαγόρα. Να τώρα, φάες κατά. Ρε Μανούλα, την αγάπησα, γι' αυτό την πήρα. Και πρόκοψες. Στο έλεγα, Ρούλη. Είσαι μικρός για πατριά. Κάτσε να οριμάσεις. Και γονιβούλα θα σου βρω με εκείνη να ταιριάξεις. Μα εγώ την Πραξαγόρα αγάπησα. Δεν ήθελα κάποια άλλη. Αυτή δεν ήταν για σένα, μανάρι μου. Αυτή είναι σαν βελικέκας. Ενώ, αν είχαμε μείνει στην Ουκρανία, θα είχες πάρει την Νατάσα. Μα η Νατάσα, Μανούλα, ήταν κολονά. Και τι με αυτό. Θα έκανες ό,τι ήθελες πάνω σε τέτοιο κόλλο. Άσε με μητέρα, κοίτα τι έχω πάθει. Εκεί που κοιμόμουν, με έπιασε κόψιμο. Και κόντεσα να χεστώ μες στη νύχτα προσπαθώντας να βρω τα ρούχα μου, αλλά δεν τα βρήκα. Κι έτσι έβαλα τη ρόμπα και τα πασούμια της Πραξαγόρας και βγήκα. Να ξαναφρώσω. Τότε, έλα εδώ παράμενα να κάνεις τα κακά σου, να ησυχάσω κι εγώ και η δόλια κοιλιά σου. Μα δεν μπορώ, εστούμωσα και τίποτα δεν βγαίνει. Πέτρα είναι το στομάχι μου και ο πόνος με πεθαίνει. Σου έφερα το καθήκη σου να κάτσεις να τα κάνεις. Σε ευχαριστώ αγόρι μου, μα διόλου δεν προσθέτω. Θα πάω εκεί στη λεμονιά, θα βγάλω το σκατό μου. Ό,τι πεις, πατερούλη. Μα πρόσεξε μη κανένας καθάρι σου τσιμπήσει το κολαράκι. Yes, καλώς είναι αυτός! Βλέπει ρε σύρισε! Μα στο Δία, ναι! Πώς όμως να κατάλαβες? Το κατάλαβα. Αλήθεια! Θέλεις να το μάθουνε όλοι αυτοί που μας βλέπουν? Όχι, μα το Θεό! Όχι! Τότε, γιατί τον άφησες έτσι γυμνό? Ποιον περιμένεις? Σταμάτα, βλαμμένε! Βλαμμένε! Δεν βλέπεις το αγόρι μου! Δεν λέει να αδειάσει! Και τι είναι αυτό το κόκκινο ρούχο που φοράς? Σαν πουτανάκι είσαι! Και αυτό που κρέμεται ανάμεσα από τα σκέλια σου φαίνεται μαδημένο! Είναι η ρόμπα της μαμάς. Όσο γι' αυτό που κρέμεται είναι μια μαδημένη φούτα. Και πού είναι αγόρι μου καλό τα ρούχα του? Αν το ήξερα θα σου λέγα να βρεις και τα δικά σου. Και γιατί δεν ρώτησε τη γυναίκα του? Δεν είναι μες στο σπίτι? Την ψάχνει, μα αυτή το έχει σκάσει. Που να τη φάει φίδι κολοβό. Μα το Δία! Έχει δίκιο η Μανούλα. Αυτή δεν είναι μέσα. Πήγε έξω κρυφά. Και η δικιά μου έφυγε μέσα στη νύχτα φορώντας τα ρούχα μου και τα παπούτσια μου. Και εγώ το ίδιο έπαθα. Μήπως την κάλεσε κάποια φιλενάδα για πρωινό? Σιγά μην πήγε για καφέ. Πήρε τους δρόμους στο τσουλί. Βγήκε για να γαμπρίσει. Ενώ αν είχαμε πάει στην Ουκρανία, θα είχες πάρει την Νατάσα. Μανούλα, μη λέτε τέτοια πράγματα. Πονάει η αλήθεια, Μωρέ, οι γυναίκες σας δουλεύουν και τους δύο. Γαϊβάνια. Γαϊβάνια. Τώρα όμως πρέπει να βρω ρούχα να φορέσω για να πάω στη Βουλή. Κι εγώ θα... Ένα χλάδι. Δεν μπορεί να αδειάσω. Και το χειρότερο, αρχίζει να με καίει. Πατερούλη, κάτσε εδώ. Ο κόλος θα σφινώσει και με ένα σπρώξιμο καιρό θα αδειάσει. Τρέχω να φέρω την αγάπη τη μαμή που γνώρισα τις προάλλες. Ίσως να σε βοηθήσει. Όχι, όχι αυτή. Αυτή θα τον βιάσει. Καλύτερα έναν γιατρό που ξέρει από κόλλου. Τότε να φέρω το κύριο Πολάκη να σε δει. Όχι, είναι άκρος πολύ. Άσε που τώρα τελευταία κάνει και κάποιες φορές. Θα τον πονέσει. Δεν αντέχω άλλο πια. Ο κόλλος μου θα σκάσει. Τι νόσος! Προκτός εστί αυτός και τι θέλει πλάτην! Είναι ο κόλος του πατρός που προσπαθεί να χέσει. Γιατί όμως ενεργήθη με γυναικός αισθήτα. Τα ρούχα και τα παπούτσια του τα πήρε η Πραξαγόρα που να την κάψει ο Θεός. Εσύ από πού έρχεσαι? Από την πλήκα έφυγον και ήλθον εδώ τροχάδι. Τελείωσε κιόλας. Τα πάντα εψηφίστησαν πριν ανατείλει ο ήλιος. Πήρες τουλάχιστον το επίδομα? Φεφ! Τούτο
πολύ επεθύμησα, έφτασα βραδέως. Έτσι, τριόβολον ουκ έλαβον, ώστε ούτε νυφοκοκόσωμον δεν δύναμε να πείω. Καλά τι λες, εδώ ο κόρος του έχει πάρει φωτιά και εσύ μου θέλεις νύφη. Όχι, ουκ είπον νύφη, αλλά είπον νυφοκοκοζωμόν. Δηλαδή, θέλεις να είναι και νύφη και κοκόνα. Τι λέγεις αγράμματη γραία. Γραία να πεις στη μάνα σου. Είπες, θέλω νύφη κοκόνα. Εκείνο το ζωμό τι τον θέλεις. Το ζωμόν κόκκου εννοώ, οποίον εσείς καλείτε καφέ. Πες ανθρωπέ μου καφέ. Τι μας λες, νυφό κοκό ζεμόν. Δηλαδή, ούτε εγώ θα πάρω τριόβολα να πάω τώρα. Άδικος θα είναι το κόπος. Για πες, Χέμη, πώς ήρθε τόσος κόσμος και τόσο νωρίς και τι υπόθηκε εκεί. Εκούσον έναν νέον πρίτανη να λέγει. Τη γνώμη πάντες φέρετε να σώσομεν τη χώρα. Ευθύς ηγέρθη ο Αηδονίδης και έφερε αντίρρηση. Όμως ο όχλος τον έκραξε τα μάλα και στο βωμό εκρύβει. Και έπειτα στο βήμα ανήρχεται ο νέος εύμορφος που άπαντες ήκουσον με έκπληξη και δέος. Λέω να φτιάξω κατσικάκι λαδρίγανη. Να βάλω μέσα και τυρί. Εγώ μιλώ σοβαρός και εσύ. Και εγώ σοβαρά μιλάω. Πρέπει να φάμε σήμερα. Και αν περιμένω τη σουρτούκο την ύφη μου, θα φάμε τα πόδια μου. Και τι είπε αυτός ο νέος που σας προκάλεσε τόσο δέος. Είπε αυτός την εξουσία να δώσουμε εις τας γυναίκες. Μη λες βλακίες. Σε εμάς την εξουσία. Αυτό είναι αδύνατο. Μα ναι, άπαντες εψήφισαν τούτο. Αν και ο Ρήτορ συνεχώς μετά του Αηδονίδου έμαχε σάκρη. Σαν δεν τρέπονται. Μες στη Βουλή να χέζουν. Ο κήπον τούτο διεπλήγησαν μεταξύ των. Πες ανθρωπέ μου ότι πλακώθηκαν. Τι λες ότι χέστηκαν. Δηλαδή, ανατέθηκαν όλα τα αξιώματα στις γυναίκες μας. Η ευθύνη εις αυτάς θα είναι δια τα πάντα. Και όλες τις δουλειές που έκανα εγώ, τώρα θα κάνει εκείνη. Μα ναι. Και τα έχει, τις σκοτούρες, τις καταθλίψεις, τα υπαρξιακά. Ναι. Και θα αναλαμβευτεί το εργασιακό, το ασφαλιστικό, το αμυντικό, το πολιτικό. Όλα. Και τα δάνεια, τις συμμαχίες, τις συνεδρίες, τις αποφάσεις και τις εγκαρίες. Όλα τα αυτά θα είναι δια τας κυρίας. Εμείς τι θα κάνουμε. Εμείς εις τον οίκον μας πλέον θα μένουμε ανεφάρχους. Κύριοι και κυρίες, σας χαιρετώ. Βλέπει ρε, ίσως να μας συμφέρει όλο αυτό. Πάω κι εγώ στο σπίτι να ετοιμαστώ. Στο καλό. Βρασίδα, όταν βρούμε τα ρούχα μας, έλα να δούμε τι έγινε με τις γυναίκες μας. Ναι. Πάω κι εγώ σπίτι μου. Ναι. Αλλά λύση στον κόλλο μου. Δεν βρήκα. Πάμε αγόρι μου, να σου φτιάξω μια μολόχα, να μαλακώσει το σκατό, να αδειάσεις. Έρχομαι κι εγώ μαζί σου, πατερούλη, κρατώντας το κανάτι. Όλες μας κρυφά στα σπίτια μας να πούμε. Αν μας πιάσουν μια καλή εξήγηση να πούμε. Γέλιο, τρέλα, εξυπνάδα και πονηριά. Μη μας πάρουνε οι άντρες μας μυρωδιά. Άντε κι από αύριο εμείς θα οδηγάμε. Και την πολιτεία μας σωστά θα κυβερνάμε. Τις γενιάδες βάζουμε ξανά. Και πετάμε τώρα τα ραβιά. Εμπρός λοιπόν συντρόφισσες στα σπίτια μας να πάμε. Όλα πήγαν μια χαρά, αυτό μην το ξεχνάμε. Οι γυναίκες στην Ελλάδα κυβερνάνε.
σάνια μας φοράμε πια και πετάμε τα τριχά μακριά. Μπράβο γυναίκες, τα πήγατε περίφημα. Τώρα πρέπει να βγάλετε τα γένια, τα χοντροπάπουτσα και να τα τακτοποιήσετε γρήγορα στη θέση τους. Όλα όσα λες θα τα κάνουμε, αλλά πες μας και τα άλλα. Μόλις τακτοποιήσετε όλα αυτά, θα γυρίσετε πάλι εδώ για να συντάξουμε τους νόμους. Γιατί στην κυβέρνηση που ανέλαβα, θα σας κάνω όλες συμβουλάτορες. Ναι! Στη Βουλή φανήκατε πραγματικά άξιες. Ναι! Διέπηρε, πού είσαι φίλε μου! Πατερούλη, βγες. Ήρθε ο φίλος ο Βρασίδας. Τι έγινε? Βλέπω ότι τα βρήκες στα ρούχα σου. Εγώ ακόμα? Όχι. Ναι, παράξενο. Είχανε πέσει κάτω από το κρεβάτι μου. Τα δικά σου δεν τα βρήκες? Όχι, δυστυχώς. Πατερούλη, ήρθε η Μανούλα. Να, προκόψω. Μπάπου να της πέσει το βυζί. Κοίτα εκεί καμάρι. Καλώς την πραξαγόρα μου. Μα πού ήσουνα, καλή μου? Μπα, και τι σε νοιάζει εσένα και ρωτάς? Τι τον νοιάζει? Ο άντρας σου σε ρωτάει, Μαρία. Μητέρα, κάντε λίγο παράμερα. Με θέλει, καλή μου. Κάνε ό,τι θες, αγόρι μου. Και αγνώρισε τη Μανούλα. Μα να ξέρεις, η Μανούλα σε αγαπάει περισσότερο από εκείνη. Λοιπόν, πού ήσουνα εσύ? Λέγε αμέσως τώρα. Δεν πιστεύω να νομίζεις ότι πήγα για κανένα ξένο στοίχημα, Θεέ μου, αυτό μας έλειπε. Θα γίνουμε ρεζίλοι. Αν φανταστώ ότι πήγες για κάτι τέτοιο, θα σου κόψω τον κόλλο. Βλέπει ρε. Κοίταξέ με και θα βεβαιωθείς. Πώς? Να, έλα εδώ βλεπηράκο μου, μύρισέ με. Μυρίζω πατσουλί. Μπα, χωρίς άρωμα δεν πέφτει μια γυναίκα στο κρεβάτι. Δεν ξέρω για εσάς μητέρα. Εγώ πάντως χωρίς άρωμα δεν έχω οργασμό. Θιούλη, τι είναι ο οργασμός που η μαμά δεν έχει? Αγόρι μου, να, είναι ο πονόλατος που εκείνη δεν αντέχει. Καλά κι εσύ, πού πήγες πρωί-πρωί φορώντας τα δικά μου ρούχα? Να, μια φίλη μου έστειλε τη δουλειά της να με φωνάξει γιατί... Ναι, την πιάσαν οι πόνοι. Και γιατί δεν τα είπες στον άντρα σου? Γιατί φύγαμε βιαστικά και δεν ήταν σωστό να μην βοηθήσω τη Λεχώνα. Έπρεπε όμως να του το είχες πει. Μα σου λέω βιαζόταν αυτή και με είχε αρπάξει και με έσπροχνε να κάνουμε όλα και πιο γρήγορα. Και έπρεπε να βάλεις τα δικά μου ρούχα και να μ' αφήσεις να φορέσω τη ρόμπα σου. Αφού ξέρεις ότι είμαι ευαίσθητη. Εσένα όμως σε άφησα στη ζέστη μας, στο κρεβατάκι μας. Κοιτάξτε πως καμώνεται. Κοιτάξτε πως κουνιέται. Και γιατί πήρες τις αρβίλες του, μαζί και τη μαγκούρα του? Μα τι ερώτηση είναι αυτή, για να προστατεύσω τα ρούχα του. Κι αν μου την έπεφτε κανένας αλήτης, και φόρεσα τα παπουτσάκια σου, για να μην πυργώσω τα ποδαράκια μου στις πέτρες. Έλα, μη μου στρουτζώνει. Κοιτάξτε κι η τσαλίμια η μουλάρα. Λες και εμείς δεν ξέρουμε να κάνουμε τα ίδια. Το ξέρεις όμως ότι έχασα το επίδομα από τη Βουλή? Αχ, καλέ! Αγόρι έκανε. Τι θα έκανε, αγόρι? Η Βουλή. Καλέ, φίλοι μου, γιατί φίλοι. Αλλά για πες. Έγινε συνέλευση Βουλής. Δεν στο είπα χθες. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Άρα, ούτε τις αποφάσεις γνωρίζεις? Έχω. Να σας πω εγώ. Παρέδωσαν τη διοίκηση της χώρας στις γυναίκες. Στις γυναίκες! Ναι. Άντε καλέ! Αυτό όποιος θα ακούσει θα γελάσει. Όχι, το αποφάσισε η Βουλή. Από εδώ και πέρα, εσείς θα έχετε την εξουσία. Εμείς! Αυτό είναι γελίο. Κι όμως, όλες τις δημόσιες υποθέσεις θα τις αναλάβετε εσείς. Και εσύ,
Θα είσαι η αρχηγός. Τώρα που τα ακούω δεν είναι κακό. Γιατί έτσι η χώρα μας θα είναι πιο ευτυχισμένη. Ως προς τι? Σε πάρα πολλά, καλέ. Καταρχάς δεν θα τις κάνουν κακό οι αδιάνθρωποι. Δεν θα υπάρχουν ούτε καταγγελίες ούτε συκοφαντίες. Όλοι θα είμαστε πιο ήρεμοι και πιο ευτυχισμένοι. Αλλά πρέπει να πάω να αλλάξω. Δεν γίνεται με αυτά τα παλιόρουχα να εμφανιστώ στη Βουλή. Συγγνώμη κιόλας. Έλα Ξανθοπή, έλα. Αφού τα αποφάσισε η Βουλή, εγώ θα υπακούσω. Τι λες, αγόρι μου? Μόνο η Μανούλα έχει δικαίωμα να έχει εξουσία. Ας τη Μανούλα να κάνει ό,τι θέλει. Να δούμε κι εμείς τι πρόκειται να καταφέρει. Αυτά είναι καταπληκτικά. Φτάνει μόνο να μην τους πάρει τα μυαλά η εξουσία. Κοίτα πατερούλη, έρχονται οι γυναίκες. Κάτσε πιο εδώ να δούμε τι θα γίνει. Πραξαγόρα, να δείξεις πόσο συνετή είσαι, ώστε να αγωναστείς για το λαό μας και να προσφέρεις σε όλους τους πολίτες μια ευτυχισμένη ζωή. Θέλω πάρα πολλά να πω, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα αρέσουν καθόλου στους άντρες. Μη φοβάσαι, μίλα ελεύθερα. Λοιπόν, θα σας πω όλα όσα σκέφτομαι, αλλά θα μου υποσχεθείτε ότι δεν θα με διακόψει κανείς. Να ορίσω ένα κοινό βίο για όλους. Όχι ένας να έχει πολλά στρέμματα και ο άλλος να μην έχει καθόλου. Όλα θα είναι κοινά για όλους. Και πώς θα γίνει αυτό? Είπε να μην διακόπτουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα από τη γη. Όχι ένας να έχει πολλά χωράφια και ο άλλος ούτε ένα μέτρο να θαυτεί. Αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα θα υπάρχει κοινό μερίδιο που θα το αποφασίσουμε με σύνεση και μέτρο. Και τι θα γίνει με όποιον δεν έχει χωράφια, αλλά χρήματα που μπορεί να τα κρατήσει? Για πες μας, τι θα γίνει? Μητέρα, το έχω σκεφτεί και αυτό. Όποιος έχει χρήματα ή περιουσία θα πρέπει να την καταθέσει στο κοινό ταμείο, παίρνοντας όρκο. Γιατί αλλιώς θα έχει κάνει ψευδορκία. Αλλά και να τα κρατήσει, τι θα τα κάνει, αφού δεν θα έχει κανένα κέρδος? Πώς δηλαδή δεν θα έχει? Μα αφού δεν θα έχει ανάγκες να καλύψει, το χρήμα δεν θα έχει καμία αξία. Ούτε στο μυαλό του θα έχει να κλέψει. Ποιο το κέρδος λοιπόν να μην τα καταθέσει? Αυτά που λες δεν μου αρέσουν καθόλου. Και εμένα δεν μου αρέσουν αυτά που λες εσύ. Μα είναι αδύνατο να συμμορφωθούν όλοι. Εδώ σε θέλουμε και σένα. Για πες. Μα γι' αυτό υπεύθυνη θα είναι η ζωή σας. Και όλες οι άλλες γυναίκες θα ελέγχουν τους άντρες. Ναι, και αν κάποιος θέλει μια μικρούλα, με τι λεφτά θα κάνει το κομμάτι για να τηρήσει? Μα δεν θα χρειάζεστε χρήματα για να πηδάτε. Γιατί πολύ απλά ο έρωτας θα είναι ελεύθερος. Θα ρίξει φωτιά ο Θεός να μας κάψει. Θα σου πω και το άλλο.
οι γυναίκες θα κάνουνε παιδιά με όσους θέλουν. Αυτός ο νόμος είναι αδύνατο να ισχύσει. Γιατί όλοι θέλουν να βάλουν την πιο όμορφη. Μην ανησυχείς, γιατί θα βάλω τις άσχημες και τις γριές. Καλέ μητέρα. Καιρό ήθελα να σας πω, αλλά πώς είστε έτσι. Να σας πω. Σου λουποθείτε καλέ και λίγο. Θα βάλω λοιπόν τις άσχημες και τις γριές δίπλα στις όμορφες. Και έτσι κανένας νέος να μην βιαστεί να πιάσει κολαράκι, αν πρώτα το πουλάκι του στη σπηλιά μιας γριάς βάλει. Ευχαριστώ, Αρχόντισσα, που σκέφτηκες και εμένα. Καλή είσαι και του λόγου σου που χαίρεσαι με όλα τούτα. Μούξινος. Καλέ κορίτσια, καταλάβατε τώρα τι είπε. Κορτσούδι μου, πολύ απλά του είπε. Στάσου να σου πω. Εάν κάποιος νέος θέλει να το καρφώσει σε μια πανύψηλη, πανέμορφη, πανέξυπνη και τριβοκαβλώτα, σαν κειμένη, θα πρέπει πρώτα να το καρφώσει σε μια κακάσχημη χαζή γριά κοκότα. Και καταλαβες του, αμελώ. Εμείς, οι μεγαλύτεροι, πάμε πρώτα με μια γριά άσχημη. Αντέσουμε να πάμε και με μια νέα όμορφη. Μην ανησυχείς, αγόρι μου. Γι' αυτό θα φροντίσει η Μανούλα. Μούξινος. Βάζετε όμως πρώτα το συμφέρον σας. Γιατί καλέ? Ναι, γιατί. Διότι οι γυναίκες θα αποφεύγουν τους άσχημους και θα πηγαίνουν με τους όμορφους. Γι' αυτό το έχω τακτοποιήσει. Γιατί δίπλα στους όμορφους θα βάζω και τους άσχημους. Και έτσι καμία γυναίκα να μην μπορεί να πάει με κανέναν όμορφο, αν πρώτα δεν πάει με έναν άσχημο. Καλό αυτό. Αλλά δεν πες. Πού θα σημαίνει να τα σκάνε τα παιδιά μου. Είναι πάρα πολύ απλό. Κάθε νέος θα πιστεύει ότι ο μεγαλύτερος είναι πατέρας του. Και έτσι κανένας νέος δεν θα κακομεταχειρίζεται κανέναν γέρο. Γιατί πολύ απλά θα πιστεύει ότι είναι γιος του. Αυτό μας συμφέρει. Αλλά αν έρθει κανένα λογιστό αγοράκι και με πει... Πατερούλη. Μα άδικα θα ανησυχήσεις γιατί μπορεί να μην είναι γιος σου. Το μούρλαναν τέρμο το παιδί μου. Κοιτάξτε πως έχει μείνει. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο, πολύ χειρότερο από αυτό. Ποιο δηλαδή? Να, αν έρθει ένας νέος και μου ζητήσει χρήματα. Πού θα γνωρίζω εγώ ότι είναι γιος μου για να του δώσω. Μα το ξέχασες. Λεφτά δεν θα έχεις. Γιατί όλα θα είναι στο κοινό ταμείο. Πιάνε δικαστές. Δίκα σου κάποιον. Με τι λεφτά θα πληρώσει το πρόστιμο. Μα δεν θα γίνονται καθόλου δίκες. Δηλαδή, δεν θα υπάρχουν δέφες. Δεν θα μας θέλουν τα βράδια στους νόμους. Μα τι να σου κλέψουν, αφού δεν θα έχεις τίποτα να σου πάρουν. Και ούτε ζάρια θα παίζουμε. Μα γιατί να παίζετε, να παίρνει τι όποιος κερδίζει. Καλά όλα αυτά. Αλλά για πες, το φαγητό, πώς θα το οργανώσεις. Δεν μίλασε λίγο, κυρά. Καλά, ο γέρος έχει συνέχεια το μυαλό του στο φαγητό. Και το φαΐ θα είναι κοινό για όλους. Και το δείπνο, πώς θα γίνεται. Καλέ, οι στρες και τα δικαστήρια θα γίνουν τραπεζαρίες. Και με το βήμα της Βουλής, τι θα κάνεις. Θα βάλω πάνω στο βήμα κανάτες με κρασί. Οι κοπελιές θα σας κερνάνε. Δηλαδή όλα τα ξέκολα θα έχουν τον πρώτο ρόλο. Μούξινος. Και με τις κάλπες, τι θα κάνεις. Θα τις βάλω όλες στην αγορά. Και μέσα θα ρίξω όλα τα γράμματα της αλφαβήτα. Και έτσι όταν ο κήρυκας για παράδειγμα φωνάζει ένα όνομα που αρχίζει από Β, θα πηγαίνει στη Στοάτη Βασιλική. Αν φωνάζει ένα όνομα που αρχίζει από Θ, θα πηγαίνει απέναντι, στο Θησίο. Και μετά το δείπνο θα σας περιμένουν οι γυναίκες στη γωνία και θα σας λένε Έλα εδώ, αγορούδι μου, που σι θέλουσα η Σάρα. έλα σε μένα.
και εσύ στη λαχτάρα. Έλα εδώ, μικρό πουλί, να σε βάλω στο κλουβί. Αχ, να σε βάλω στο κλουβί, να λαλείς μέχρι πρωίας. Κι όσοι γέροι παίρνουν ξεπίσω τους όμορφους θα τους λένε. Για πού το έβαλες εσύ, λάθος δρόμο διάνοιξες το μενούλι. Πρώτα εγώ έχω σειρά, γιατί είμαι πιο γριά. Για πες μας βλέπει ρε, σου άρεσαν όλα αυτά που άκουσες? Πάρα πολύ μ' αρέσουν. Εγώ είμαι γέρος, γεια σου. Τι λες αγόρι μου που είσαι εσύ άσχημος. Εσύ είσαι κούκλος, σαν τη Μανούλα. Μούξινος. Μανούλα. Λοιπόν, γυναίκες, τώρα πρέπει να ετοιμαστούμε. Σήμερα που είναι η πρώτη μέρα που θα έρχονται να καταθέσουν την περιουσία τους, πρέπει εγώ σαν αρχηγός να κανονίσω τα συσίτια, να φάμε και να γλεντήσουμε. Δηλαδή, θα το κάψουμε! Επιφάει η περίσταση. Πάμε έτοιμο επίσημα και χωράω. Στάσου αγόρι μου, μην την πιστεύεις την πραξαγόρα. Μείνε με τη Μανούλα. Έλα και εσύ μιξιάρικο, σου φτιάξα τα δυο σου. Πάω κι εγώ να κάνω το ίδιο. Θα βρεθούμε στην αγορά. Έχει γεια. Λοιπόν, γυναίκες, εμείς πρέπει να ετοιμαστούμε. Από σήμερα ξημερώνει μια νέα Ελλάδα, που η φήμη της θα φτάσει στα πέρατα του κόσμου. Ναι!
Κάθεται εδώ. Πατέρα, για πού το έβαλες? Ετοιμάζεις να φύγεις σε άλλη χώρα? Όχι, γέ μου. Απλά ακολουθώ τους νέους νόμους για να καταθέσω τα υπάρχοντά μου. Στο κοινό ταμείο. Πού? Είπαμε, στο κοινό ταμείο. Είσαι με τα καλά σου. Εμένα αυτές οι νέες αλλαγές δεν με βρίσκουν καθόλου σύμφωνο. Εγώ το αποφάσισα. Θα παραδώσω την περιουσία μου στο κράτος. Θα τα δώσεις στο κράτος όταν εκείνο δεν σου δίνει τίποτα? Βέβαια, ο πατερούλης είναι νομοταγής πολίτης. Εγώ πάντως νομίζω ότι είναι χαζός. Χαζός ο πατερούλης! Είμαι χαζός επειδή υπακούω ότι ορίζει το κράτος. Γιατί? Βλέπεις οι άρχοντες να υπακούν? Σε αυτό δεν έχεις άδικο. Αλλά τώρα όλα άλλαξαν. Την εξουσία την έχουν οι γυναίκες. Και τι με αυτό? Ποιος λέει πως εκείνες δεν θα κάνουν το ίδιο? Μπα, δεν νομίζω να γίνει κάτι τέτοιο. Εγώ πάντως είμαι σχεδόν σίγουρος. Μα το συζητούν στον δρόμο. Και θα το συζητούν για πολύ ακόμα. Όλοι βρίσκονται στα λόγια, αλλά στις πράξεις όχι. Μα αν δεν παραδώσω τα υπάρχοντά μου, θα χάσω όλα τα προνόμια που παρέχει η νέα τάξη πραγμάτων. Ναι, αλλά θα έχεις χάσει όμως και την περιουσία σου. Και αν τη χάσεις εσύ, θα τη χάσουμε και εμείς. Άσε με, γέ μου, να κάνω τη δουλειά μου. Κορίτσια, πού είναι τα σκοινιά? Εδώ, πατερούλη. Στα αλήθεια θα τα παραδώσεις? Είπε ναι, δεν βλέπεις? Και τα παιδιά σου δεν μας χαίρεσαι καθόλου? Μα για σας το κάνω. Για να μην μείνετε εκτός νόμου. Γιατί? Πότε οι νόμοι ήταν δίκαιοι? Σου τάζουν πως θα μειώσουν τους φόρους, μα συνέχεια μειώνουν τους μισθούς και αυξάνουν τις ώρες. Τον ένφια δεν έλεγαν πως κάπως θα πάψουν και τώρα προς την ασφάλιστρα δεν θα το μειώσουν. Μα το Θεό, πάλι δίκιο έχεις. Αλλά εγώ το αποφάσισα. Θα τα παραδώσω όλα. Όλα? Το άκουσες, είπε όλα. Και ενώ οι πλούσιοι δεν θα δώσουν τίποτα? Μα αφού το ορίζει ο νόμος. Και ο πατερούλης είναι νομοταγής πολίτης. Καλός μαλάκας είναι. Μη λες έτσι το πατερούλη! Μα αυτός ο άνθρωπος θα μας αφήσει στους πενταδρόμους. Τραγικά τα λες. Τι τραγικά? Δεν βλέπετε ότι αυτός ο άνθρωπος θα μας αφήσει τάπη για ψύχρεμους? Λάθος. Ο πατερούλης επενδύει στο μέλλον. Αφήστε τον, κορίτσια. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι ο πατέρας του φροντίζει για αυτόν. Μα πατέρα... Σταμάτα να μιλάς! Η απόφαση ελήφθη. Λοιπόν, κορίτσια, πάμε. Μάλιστα, πατερούλη. Είναι όμορφη η γυναίκα που έχω πολική χαρά. Σε όμορφη γυναίκα που έχεις πολική χαρά. Για τα νέα που σας φέρνω, καλέ μου, μέσα από την αγορά. Για τα νέα που μας φέρνεις, καλέ μου, μέσα από την αγορά. Ζαλίζομαι, ζαλίζομαι, όταν τα συλλογίζομαι. Ζαλίζεσαι, ζαλίζεσαι, όταν τα συλλογίζεσαι. Τα τραπέζια
Είστε όλοι καλεσμένοι και μην έρθετε αργά. Είστε όλοι καλεσμένοι και μην έρθετε αργά. Για να φάτε και να πιείτε καλέ μου και να νιώσετε καλά. Για να φάτε και να πιείτε καλέ μου και να νιώσετε καλά. Ζαλίζομαι, ζαλίζομαι όταν τα συλλογίζομαι. Ζαλίζεσαι, ζαλίζεσαι όταν τα συλλογίζεσαι. Λοιπόν, αφού η Πόλη αποφάσισε έτσι, θα πάω κι εγώ. Γιατί είναι καθυστερό. Πάω και το δείπνο. Μα αν δεν τα παραδώσουμε τούτα, οι γυναίκες δεν θα σε αφήσουν να φας. Ούτε και να πηδήχθει. Αχ, αλίμονο. Οι γυναίκες κρίνουν ότι οι άντρες είναι επιρρεπείς στο φαΐ, στο κρασί και στο πείδημα. Ας πάει το παλιάμπολο. Φτάνει η αιώνη να τρώω και να πηδάω. Ναι, σου λένε, που το μόνο που αποζητούν είναι το φαΐ. Και το μαμίθι. Φόρωσα το δαντελόνιο μου βρακί. Έβαλα και τις συντακτικές μου κρέμες και τα αρώματά μου. Και περιμένω να περάσει ένα γόρι. Παλιόχρια! Βρήκες την ευκαιρία, βλέπω, να βγεις στους δρόμους και να τριγύσεις αγοράκια, λοιπόν, μάθε ότι να με βρεις απέναντί σου. Και ξέρεις φυσικά ότι έχω πιο δυνατά όπλα από εσένα. Κοίτα εδώ! Άντε φύγε από εδώ, κολοκόριτσο. Κι άμα ένας νέος νιώσει πεινασμένος, ξέρει ότι εδώ θα βρει μεζέ. Γιατί εσύ δεν ξέρεις τα κόλπα. Εγώ. Ενώ εγώ είμαι όμορφη στο χάδι. Έμπειρη, γεμάτη ειδονή. Κρύβω μέσα μου το έρωτα πετράδι. Να μπει το αγόρι μέσα σαν ζαρκά. Καλή μου, μην κατηγορείς τις νέες, γιατί έχουν όμορφους και τρυφερούς μυρούς, ροδαλαμάγουλα και τρογανά στιθάκια. Ενώ εσύ, η τρομάρα σου, στολίστηκες και αλήφθηκες για να αρέσεις του χάρου έτσι όπως είσαι. Μπάπου να σου μαραθεί τα φράτο σου γυνάκι και στο κρεβάτι σου να βρεις φίλη αντί για λούτσες. Και αν θέλεις φιλιά, να βρεις βατράκι να πουλήσεις. Αχ, ο φίλος μου ακόμα να έρθει. Αλήθεια, γιαγιούλα, μήπως ξέρεις έτσι ένα νεαρό να έρθει να με γλυκάνει. Σου αρέσουν οι παραστάσεις, αλλά δεν μπορείς τις άγριες φάσεις. Αλλά δεν θα ασχοληθώ άλλο μαζί σου, τρίψου μόνοι σου σαν γάτα. Έτσι κι αλλιώς, κανένας δεν θα σου προτιμήσει. Εμένα! Ναι. Και συνέχισε. Γιατί ο νέος νόμος το έχει κανονίσει. Εάν ένας νέος θέλει να πάει με μια νέα, πρώτα τη γριά οφείλει να πηδήξει. Μονάχα την κηδεία σου θα θέλει ο έρμος να σου κάνει. Λέγε ό,τι θες. Τώρα τα γυρατιά έχουν αξία πια. Γελάνε χθες. Καινούργια σε γλαμάρα είπες. Καλύτερα να σκέφτεσαι πρώτα και μετά να μιλάς. Για σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εγώ ξέρω και τι λέω και τι θέλω. Γιατί συνεχίζεις να μου μιλάς. Εσύ γιατί συνεχίζεις να μου απαντάς.
Εγώ δεν σου απαντάω. Εγώ περιμένω ένα αγόρι. Σε σένα γλυκιά μου, που ένας γέρος ταιριάζει. Που να του τρέχουνε τα σάλια και να χέζει και το βρακί του. Σαν και τη χάριζε ένα πράγμα. Άμα όμως περάσει κανένα παιδαρέι από εδώ, να δούμε ποια από τις δυο θα βγει κερδισμένη. Να, όπου να ανέρχεται το αγόρι μου. Δεν είναι για σένα, παλιοκόριτσο. Κι όμως, για μένα είναι. Εμένα θέλει. Και δηλαδή αν δεν με πιστεύεις, αυτός θα στο αποδείξει. Εγώ φεύγω. Ακόμα κι αν δεν θέλει, τον νόμο θα υπακούσει. Αχ, και να μπορούσα να πάω με μια νέα. Καημενούλη μου, θα έρθεις με μέρα, έστω και κλαίγοντας. Γιατί έχουμε νέους νόμους, αλλά ας κρυφτώ λίγο ακόμα, να δω τι θα κάνει. Αχ, όμορφο κορίτσι μου, άνοιξε την πόρτα σου. Αν δεν το κάνεις, θα πέσω εδώ, να κοιμηθώ. Θέλω να βρίσκομαι μαζί σου. Στρώσε το στρώμα σου για δυο και άναψε το κορμί σου. Περίμενε εσύ. Καλά. Τι γέλασα την παλιόγρια. Νόμιζα δηλαδή πως εγώ θα μείνω μέσα. Φιλίδωνα. Εδώ, Φιλίδωνα. Έλα γλυκέ μου. Και γύρε πάνω μου. Αυτά τα μαλλιά του. Μα τι όμορφα. Σε κετεύω. Έλα και φύγαμε. Αχ, γλυκιά μου, άνοιξε την αγκαλιά σου και πάρε με. Μ' αγαπάς γαρίφαλιά μου, μ' αγαπάς ή με γελάς. Μ' αγαπάς ή με γελάς, τον καιρό σου να περνάς. Τον καιρό σου να περνάς, μ' αγαπάς ή με γελάς. Σ' αγαπώ βασίλικέ μου, σ' αγαπώ βασίλικέ μου. Σ' αγαπώ βασίλικέ μου, σ' αγαπώ, δεν σε γελώ. Σ' αγαπώ, δεν σε γελώ. Σαν τα μάτια μου τα δυο, σαν τα μάτια μου τα δυο, σ' αγαπώ, δεν σε Αχ, Θεέ μου, τι είναι τούτο? Από το φόβο μου, μου έπεσε με τη μία. Σου πέσε, περίμενε. Μας έτακτεψε στην πόρτα μου. Καλύτερα να πέθαινα παρά αυτό που έκανα. Τι γυρεύεις κρατώντας το πουλάκι σου? Ζητάω κάποιον παιδαρά. Ακούω παιδαρά. Η αλήθεια είναι πως δεν σου φαίνεται. Τότε μάλλον ίσως τον δρόμο μπέρδεψα και ίσως και τη διεύθυνση. Όχι, μην το λες. Έχει σωστή κατεύθυνση. Γλυκιά μου, θα το έκανα, αλλά φοβάμαι μην πάνε και το πούνε στο αγόρι σου. Το αγόρι μου? Ποιο αγόρι μου? Δεν ξέρεις που δεν ξέρω. Αυτόν που ζωγραφίζει τους νεκρούς πριν που στον τάφο. Εγώ ξέρω ότι η Αφροδίτη σε κλήρωσε σε μένα. Σκάσε και έλα. Μάλλον και ρώτησα, τα είσαι τελείως χαμένα. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Προχώρα. Εγώ συχαίνω με τις γριές. Μπα, συχαίνεσαι τις γριές. Περίμενε. Αυτό θα σε συνεφέρει. Τι είναι αυτό? Απόφαση της Βουλής. Αν ένας νέος θέλει να πάει με μία νέα, δεν μπορεί να πάει εάν πρώτα δεν κοιμηθεί με μία γριά. Και αν ο νέος επιμένει, τότε η γριά μπορεί να τον πάρει με το ζόρι, το λούκι της να ξεβουλώσει.
Λοιπόν, πρέπει να υπακούσεις. Αν έρθει κάποιος φίλος ή πολίτης και καταθέσει εγγύηση για μένα και με σώσει. Κανένας δεν έχει χρήματα τώρα. Απαλλαγή δεν υπάρχει. Δεν θα ξεφύγεις. Δυστυχώς. Θα επικαλεστώ ότι είμαι αλλοταπό. Αλλοταπό. Και αυτούς εκεί ανάμεσα στις φραουλιές τους παίρνω με τη μία. Και τότε τι πρέπει να κάνω? Προχώρα. Τόσο πολύ με θέλεις πια? Ναι, πάρα πολύ, έλα εδώ. Τότε σκόρπισε λίγη ρίγανη. Βάλε φωτιά σε κλιματόγραφες και πέσε πάνω. Βλέπω ότι έχεις και χιούμορ. Θα μου πάρεις και στεφάνι. Άμα θέλεις νεκροστέφανο, μέσα θα στο πάρω. Παλιόγρια! Μα που σέρνεις το τεκνό! Είναι δικός μου και τον πάω μέσα. Εσύ είσαι πολύ μεγάλη γι' αυτόν. Εσύ είσαι μάνα του. Δεν είσαι καλή ώρα γυναίκα του. Ρε συχαμένη. Τα λες αυτά επειδή ζηλεύεις. Αλλά θα σε τιμωρήσω. Σε λίγο επιστρέφω. Άντε τζους. Μα το Δία, γλυκιά μου. Με έσωσες. Άντας. Αυτή τη χάρη που μου έκανες θα την ανταποδώσω λίγο πιο μεγάλη. Τι τούτο! Εσύ, για πού το έβαλες? Εσένα λέει. Δεν είναι σωστό εμείς οι γυναίκες να παραβαίνουμε τον νόμο. Το λέει εδώ. Πρώτα θα έρθει σε μένα και ύστερα θα πας εκείνη. Έλα εδώ. Έλα στην αγκαλιά μου. Από πού ξεφύτρωσες και εσύ κάποιο χρόνο να έχεις? Αυτή είναι χειρότερη από την πρώτη. Έλα κολόπεδο. Έχω να κάνω έρωτα καιρό. Ετοίμασε το βόλι. Άσε μη με σέρνεις. Δεν σε σέρνω εγώ. Ο νόμος σε σέρνει. Μα δεν βλέπεις ρε γιαγιούλα. Μαράκισα σε είδε. Έλα τρυφερούλι μου. Προχώρα και μη μιλάς και εγώ θα στο σηκώσω. Άσε με να πάω προς τερού μου. Γιατί αλλιώς από το φόβο μου θα τα κάνω πάνω μου. Κρατήσου και θα τα κάνεις μέσα και εγώ θα βάλω τα αρώματά μου και θα στα κάνω όλα. Εγώ δεν προτιμώ τα χούφταλα. Γουστάρω τις εικοσάρες. Αυτό αγόρι μου γλυκό γινόταν πριν. Τώρα έχουν αλλάξει. Δεν ξέρω τι λες εσύ. Εγώ σε εκείνη θα πάω. Πρώτα θα γλεντήσεις σε μένα και ύστερα άμα αντέχεις θα περιλάβεις εκείνη. Εσύ, πού πας μαζί της? Στάσου, μίγδαλα. Δεν πάω εγώ. Αυτή με τραβάει. Μα όποια κι αν είσαι, σε ευχαριστώ που με έσωσες. Γιατί αυτή θα με πεθάνει. Μα το Δία, τι είναι αυτό? Μα μου πασαλιμένη με φτιασίδια. Η γριά που μόλις είχε τον τάφο. Μη με κοροϊδεύεις εμένα. Έλα μαζί μου, γιατί θα στα πάρω πίσω τα αμύγδαλα. Δεν σ' αφήνω. Ούτε κι εγώ. Σταματήστε με τραβάτε καταραμένες. Θα με σκίσετε στα δύο. Σύμφωνα με τον νόμο, θα έρθεις μαζί μου, γιατί έχω περισσότερα μόρια από εκείνη. Πρώτα σε μένα, γιατί είμαι η ασχημότερη. Αν με κάνετε κομμάτια, πώς θα πάω μετά με τη νέα που θέλω? Δεν με νοιάζει. Αυτό να το βρεις εσύ τώρα. Έλα, κάνε το χρέος σου. Με ποια της όσες να πάω για να τελειώνω? Σε μένα πρώτα. Όχι, πρώτα σε μένα θα έρθεις, γιατί θα σου το ταμπτυριρί. Τα μάτα και έλα και προχώρα. Δεν τον αφήνω. Πρώτα σε μένα, γιατί είμαι η ασχημότερη και ο νόμος το επιτάσσει. Λοιπόν, θα το κάνουμε και οι τρεις μαζί.
πολύ ωραία. Αν και το βλέπω δύσκολο. Θα φας μια γαβάθα άχνηστα μύδια και θα τα καταφέρεις. Δεν μπορείς να σωθείς. Θα πέσουμε και οι δυο πάνω σου. Για πού το βάλατε εσείς? Εγώ το είδα πρώτη. Και εγώ τον είδα δεύτερη. Και εγώ τον είδα τρίτη. Και είμαι και πιο έμπειρη από εσάς. Ξέρω και από κάμα σούτρα. Και εγώ ξέρω από το ιεραποστολικό και το οθωμανικό. Αμέν. Λοιπόν, αφού δεν τα βρίσκουμε, έχω μια ιδέα, θα σας αρέσει. Λέω, να το κάνουμε όλες Πολύ ωραία ιδέα, μ' αρέσει πολύ. Κι εγώ είμαι μέσα. Λοιπόν, αγοράκι μου, γλυκούλι μου, ησύχασε και προχώρα. Όλη τη νύχτα πρέπει να είμαι με αυτά τα σαράβαλα. Αν με αποτελειώσουν τούτες οι λάμιες, θάψτε με στο λιμανιού την είσοδο. Κι όποια βρίσκεται από πάνω μου, αλείψτε τη με πίσα και βάλτε την να στέκεται σαν επιτάφια πλάκα. Πάλι το πρόβλημα εγώ το παλικάρι. Μου τον πήραν οι φιλενάδες μου. Ο διάολος να με πάρει. Όμως δεν πειράζει. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν και τόσο οι άντρες. Εγώ θα πάω στην αγορά που έχω στήσει φαγοπότη. Καλέ γιαγιούλα. Περίμενε. Μα καλέ τώρα. Μεταξύ μας δηλαδή. Δεν σε ενδιαφέρει το σεξ. Όχι κι έτσι. Απλά λένε και καμιά μαλακία να περνάει η ώρα. Τα ακούσατε! Η πραξαγόρα έρχεται με όλα τα καλούδια. Πατσάβρις όλες και τυριά, γλυκά και γαλοπούλα. Μες στα καλάθια είναι φαγιά. Είναι κάτι μπαρμπουνάκια από τη Ρόδο. Είναι κατσικάκια από τα Χανιά. Σωροπιαστά από το Βόλο. Μες στα ταψιά ψήνουνε αρνιά. Ψήνουνε σηκωτάκια. Και μες στα τσουκάλια από τους δορυφούς μυρίζουν γιουβετσάκια. Ελάτε λοιπόν όλοι μαζί κρασί να πιούμε και για την πόλη να ευχηθούμε. Ο Αφέντη ευτυχισμένε! Η γυναίκα σου με έστειλε να σε πάω με αυτές εδώ τις όμορφες στο γλέντι. Έχει κρασί και μπορεί να έρθει μαζί σου. Και όποιος θεατής το επιθυμεί. Θα πάω αφού το πρόσταξε. Θα τρέξω να προστάσω. Άντε, πήγαινε. Και μέχρι να πας, εγώ θα κάτσω εδώ με το χορό να χορέψω για το γλέντι που έχει να γίνει. Απόψε να στενάξει και το στρώμα. Ενώ αν είχαμε μείνει στην Ουκρανία, θα είχες Έξινος! Μανούλα!
Κάποιοι με είχατε συνηθίσει στο προήμιο, τώρα θα με ακουστείτε μόνο στον επίλογο. Με γνωρίσατε, έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που και για δεύτερη βραδιά βλέπω γέμισε. Αυτό σημαίνει ότι κάτι κάνουμε. Κάτι κάνουν. Εγώ απλώς έχω αυτό το δυναμικό και μπορώ και κάνω πράγματα. Αν δεν ήταν αυτή δεν θα μπορούσε να γίνει τίποτα. Όπως βλέπετε, ξεκινάμε από μικρές ηλικίες, προχωράμε στις μεγαλύτερες για να καταλήξουμε... Ναι, εκεί. Είναι όμως πολύ σημαντικό, ξέρετε, άνθρωποι οι οποίοι έχουν υποχρεώσεις όπως τα παιδιά με τα μαθήματά τους, οι μητέρες, πατέρες οι οποίοι έχουν παιδιά, δουλειές και μεγαλύτερες φυσικά που έχουν άλλα πράγματα. Πολλά χάπια, αφαιρούν παρόλα αυτά πολύ χρόνο για να δουλέψουν και να κάνουν αυτό που είδατε και πιστεύω να το ευχαριστηθήκατε. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Προσπαθούμε κάθε χρόνο να κάνουμε όσο γίνεται κάτι πιο καλό, γιατί πάντα εγώ προσωπικά έχω την αγωνία τη δική σας. Λέω τι θα κάνω και τι θα πούνε. Και ξέρετε, αυτό έχει αντίκτυπο εκεί. Τους ταλαιπωρώ. Σκεφτείτε ότι στις 2 τελευταίες εβδομάδες κάναμε πρόβες μέσα στον καύσωνα. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο. Εγώ έχω μετρήσει γύρω στις 180 ώρες πρόβες για μια μισή ώρα παράσταση. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Είστε εδώ και αυτό μας γεμίζει μεγάλη χαρά. Τι πράγμα? Ναι. Έχουμε άλλη μια παράσταση, όχι όμως εδώ, θα είναι νομίζω στο Φεστιβάλ Πατρών στις 11 Σεπτεμβρίου, μάλλον στην Κρίνη. Εντάξει, λοιπόν, εγώ δεν θα πω τίποτα άλλο, θα τα ξαναπούμε, εύχομαι του χρόνου. Γεια σας. Ελπίζουμε να σας άρεσε η παράσταση. Θέλω να πω... Τώρα συγκινούμε βέβαια. Τέλος πάντων, να πω ένα ευχαριστώ στα παιδιά από εδώ. Και αυτό, τίποτα άλλο. Και κάτι που ξέχασα πριν, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο διευθυντή, τον Δημήτρη Ντόκα, που είναι εδώ, διευθυντής στο σχολείο. Μας παρέχει όλα αυτά και να καλέσω τον Δήμαρχο αν θέλει να πει... Εσύ δουλεύεις κάτι άλλο? Όχι, απλώς μην ξεχάσετε το κουτί, ξέρετε. Έχει γίνει πια αυτό. Ναι. Και παίρνει και χάρτινα και χοντρά. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Κάτσε έτσι. Μην αγκαλιαστείτε έτσι. Νομίζω η συγκίνηση που βγάζει ο Θοδωρής και όλες οι καταπληκτικές φυσιογνωμίες που ζουν αυτό το οποίο είδαμε σήμερα και χορτάσαμε και ευχαριστηθήκαμε, και εγώ εντυπωσιάστηκα γιατί έχει επαγγελματική χρειά, και το λέω γιατί έχω δει πάρα πολλές παραστάσεις από ανθρώπους οι οποίοι, όπως περιέγραψε ο σκηνοθέτης, ο πολύ καλός σκηνοθέτης, ζουν την καθημερινότητα όπως και εμείς. Εγώ λυπάμαι για ένα, ότι αυτές οι παραστάσεις είναι μόνο 2 ή 3 ή 4. Να δούμε πώς μπορούμε να τις εντάξουμε μέσα και στις πολιτικές εκδηλώσεις του Δήμου και να τις δώσουμε σε αριθμό και σε μήκος και πλάτος να είναι περισσότερες, εφόσον και εσείς μπορείτε. Εμείς έχουμε τη διάθεση. Όταν μου το είπε ο Θοδωρής και οι υπόλοιποι που ήρθαν στο γραφείο μου, χάρηκα ιδιαίτερα. Θέλουμε να ενισχύουμε αυτές τις εκδοτικές προσπάθειες και είμαι περήφανος για αυτό που είδα, γιατί προέρχεται μέσα από την αγάπη των ανθρώπων, των εθελοντών, και πρέπει να ενισχύουμε αυτές τις προσπάθειες. Και γι' αυτόν τον λόγο, επειδή έχουν χύσει πολλή υδρότα για να βγει αυτό το αποτέλεσμα,
το χειροκρότημα το δικό μας στο σαρκί, αλλά και το κουτάκι έξω κανονικά. Πολλά συγχαρητήρια, μικρά καρδιά. Μπράβο στο τεχνικό. Πάμε να όχι είναι διαλλακτικός πάνω. Πάει κάτω για να χαιρετήσει. Ξέρω αυτό δεν να πούμε τον εμπειρίτσα κάτι. Δεν έχουμε εμπειρίτσα. Τα ίδια. Πολύ μας έχει θα δώσω να ανέβει εδώ παραπάνω.